Καλώς ήρθατε στο 7ο βίντεο της σειράς μας για το Lean 4. Μέχρι τώρα έχουμε καλύψει βασικές έννοιες προγραμματισμού και οργάνωσης κώδικα. Σήμερα θα κάνουμε μια σημαντική στροφή και θα εξερευνήσουμε τον πυρήνα του Lean ως βοηθού απόδειξης, τις προτάσεις, propositions και πώς χτίζουμε αποδείξεις. Θα δούμε πώς η λογική μετατρέπεται σε τύπους και οι αποδείξεις σε όρους, σύμφωνα με τον περίφημο ισομορφισμό Curry-Howard. Στο Lean, οι λογικές προτάσεις αναπαρίστανται από τον ειδικό τύπο prop. Το prop είναι το χαμηλότερο universe στην ιεραρχία των τύπων του Lean και είναι το universe των λογικών προτάσεων που είναι είτε true είτε false. Εδώ βλέπουμε πώς ορίζονται οι βασικοί λογικοί συνδετικοί and, or και not. Η συνεπαγωγή, P συνεπάγεται Q, είναι επίσης ένας θεμελιώδης λογικός συνδετικός, τον οποίο ορίζουμε εδώ ως implies για λόγους σαφήνειας. Όπως μπορείτε να δείτε από τα check, το and, το or, το not και το implies είναι όλα συναρτήσεις που παίρνουν prop και επιστρέφουν prop. Για παράδειγμα, το and παίρνει δύο προτάσεις p και q και επιστρέφει την πρόταση p και q. Δηλώνοντας μεταβλητές p, q, r ως prop, μπορούμε να δημιουργήσουμε πιο σύνθετες λογικές προτάσεις όπως μπορούμε να δούμε στον κώδικα. Ας ρίξουμε μια ματιά στο print end. Θα δείτε ότι το end είναι στην πραγματικότητα μία δομή, structure, στο Lean. Είναι σαν ένα ζεύγος όπου για να έχουμε μία απόδειξη του P και Q χρειαζόμαστε μία απόδειξη του P και μία απόδειξη του Q. Εμείς μπορούμε να ορίσουμε τη δική μας εκδοχή του end, την myEnd, η οποία έχει τους κατασκευαστές left και right, είναι constructors δηλαδή, που αντιστοιχούν στις αποδείξεις των α και β αντίστοιχα. Το intro με δύο columns που ακολουθούν απλά ορίζει το όνομα του βασικού κατασκευαστή της δομής. Πώς χτίζουμε όμως ένα σύστημα αποδείξεων? Μία απλή προσέγγιση είναι να ορίσουμε με μία δομή proof, όπως βλέπουμε στον κώδικα. Η proof του P είναι ένας όρος τύπου P. Η ιδέα είναι ότι αν μπορούμε να κατασκευάσουμε ένα όρο taf τύπου P, τότε το taf είναι μια απόδειξη της πρότασης P, αφού αυτές μπορεί να είναι μόνο αληθείς ή ψευδείς. Αυτή η προσέγγιση είναι κεντρική στο Lean και βασίζεται στον ισομορφισμό Curry-Howard ή αλλιώς το Propositions as Types Paradigm. Αυτό σημαίνει οι προτάσεις είναι τύποι και οι αποδείξεις είναι όροι ή προγράμματα. Ας δούμε λοιπόν πώς θα χρησιμοποιούσαμε ένα τέτοιο σύστημα στην πράξη. Για να ξεκινήσουμε να αποδεικνύουμε πράγματα χρειαζόμαστε κάποια αξιώματα, δηλαδή κάποιες βασικές αλήθειες που δεχόμαστε χωρίς απόδειξη. Εδώ δηλώνουμε το end.1 ως ένα αξίωμα που δηλώνει ότι η λογική σύζευξη end είναι αντιμεταθετική. Αν λοιπόν έχουμε p και q, τότε μπορούμε να συμπεράνουμε q και p. Το check end.1 pq επιβεβαιώνει ότι αυτό το αξίωμα μας δίνει μία απόδειξη της συνεπαγωγής p και q συνεπάγεται q και p. Ας προσθέσουμε λοιπόν δύο ακόμα βασικά αξιώματα στο σύστημά μας. Ο πρώτος είναι ο κανόνας του modus ponens, ο οποίος είναι ένας θεμελιώδης κανόνας της λογικής. Αν έχουμε μια απόδειξη της συνεπαγωγής P συνεπάγεται Q και έχουμε και μια απόδειξη του P, τότε μπορούμε να συμπεράνουμε μια απόδειξη του Q. Επίσης, έχουμε έναν ακόμα κανόνα, ο κανόνας της εισαγωγής της συνεπαγωγής, implies intro. Αυτός είναι ο αντίστροφος κανόνας. Αν μπορούμε λοιπόν να δείξουμε ότι υποθέτοντας το P οδηγούμαστε σε μία απόδειξη του Q, κατασκευαστικά δηλαδή κατασκευάζουμε μία απόδειξη του Q, τότε έχουμε μία απόδειξη της συνεπαγωγής P συνεπάγεται Q. Εδώ φτάνουμε στην καρδιά του Lean ως βοηθού απόδειξης, τον ισομορφισμό Curry-Howard. Δεν χρειαζόμαστε να ορίσουμε μία συγκεκριμένη δομή proof για να κάνουμε τις αποδείξεις μας. Η βασική ιδέα είναι ότι οι προτάσεις είναι τύποι και οι αποδείξεις είναι όροι ή προγράμματα.
Για να δημιουργήσουμε μία απόδειξη μίας πρότασης π, πρέπει απλά να κατασκευάσουμε ένα όρο ταφ που να έχει τύπο τον π. Η επαλήθευση της απόδειξης στο lin είναι ουσιαστικά ο έλεγχος τύπων. Το lin ελέγχει αν η υπογραφή του τύπου της συνάρτησής σας ταιριάζει με τον τύπο του θεωρήματος. Ας δούμε λοιπόν όλα αυτά πρακτικά στο θεώρημα που βλέπουμε στον κώδικα. Εδώ δηλώνουμε ένα θεώρημα που λέει αν το P συνεπάγεται Q, τότε αυτό συνεπάγεται P. Σε όρους Curry-Howard αυτό είναι ένας τύπος συνάρτησης. Η απόδειξή του είναι μία συνάρτηση που παίρνει μία απόδειξη του P, εδώ το H του P, και μία απόδειξη του Q, το οποίο εδώ πέρα δεν μας χρειάζεται, και επιστρέφει την απόδειξη του P. Αυτή η συνάρτηση αποδεικνύει το θεώρημά μας. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί η απόδειξη της συναπαγωγής P συνεπάγεται Q σημαίνει ότι γνωρίζουμε μία απόδειξη του P και γνωρίζουμε και μία απόδειξη του Q, γιατί πρέπει να έχουμε μία κατασκευή του P συνεπάγεται Q. Έτσι λοιπόν έχουμε μία συνάρτηση με δύο ορίσματα. Μας δίνει από τη μία μεριά την απόδειξη του P και από την άλλη μεριά έχουμε την απόδειξη του Q. Αυτή λοιπόν η συνάρτηση, αυτό που κάνει ουσιαστικά είναι μόνο να επιστρέφει αυτό που χρειαζόμαστε, την απόδειξη του P. Και όλο αυτό κατασκευάζει την απόδειξη του θεωρήματος TAF1. Μία πιο απλοποιημένη μορφή του θεωρήματος TAF1 είναι το θεώρημα TAF1 τόνος, που απλά είναι ένας συνοπτικός τρόπος γραφής της ίδιας απόδειξης. Ουσιαστικά πάλι έχουμε μία συνάρτηση με δύο παραμέτρους, την απόδειξη της P και την απόδειξη της Q που δεν τη χρειαζόμαστε και επιστρέφει απλά την απόδειξη της P. Τώρα ας δούμε πώς αποδεικνύουμε προτάσεις που περιλαμβάνουν το AND. Η εντολή example είναι σαν ένα θεώρημα χωρίς όνομα. Πάμε λοιπόν στο πρώτο παράδειγμα, το οποίο είναι μία απόδειξη ότι αν έχουμε μία απόδειξη του P, την HP, και μία απόδειξη του Q, την HQ, τότε μπορούμε να αποδείξουμε το P και Q. Αυτό γίνεται απλά κατασκευαστικά χρησιμοποιώντας την intro συνάρτηση της AND, που ουσιαστικά κατασκευάζει την AND προσθέτοντάς της, δίνοντάς της δύο αποδείξεις, της P και της Q. Η συνάρτηση λοιπόν αυτή χτίζει την απόδειξη του AND από τις δύο αποδείξεις των P και Q. Η ανάλογη κατασκευή σε μία imperative γλώσσα όπως η JavaScript ή η Python ή οποιαδήποτε άλλη είναι απλά ένα object το οποίο έχει δύο πεδία, το P και το Q. Και κατά την κατασκευή έχουμε λοιπόν ένα constructor που απλά του δίνουμε αυτά τα δύο πεδία που του λείπουν, την απόδειξη της P και την απόδειξη της Q. Ας αποδείξουμε τώρα ότι αν γνωρίζουμε το P και Q, τότε μπορούμε να αποδείξουμε το Q και P. Αυτό φαίνεται και στην σειρά με το παράδειγμα που είναι highlighted. Η απόδειξη είναι πάρα πολύ απλή και γίνεται κατασκευαστικά. Χρησιμοποιούμε το constructor end.intro και του δίνουμε το δεξί και το αριστερό όρισμα της ήδη υπάρχουσας απόδειξης του end P και Q. Το P και Q λοιπόν έχει δύο πεδία, το δεξί και το αριστερό. Παίρνουμε λοιπόν και χρησιμοποιούμε το δεξί όρισμα στη θέση του αριστερού και ανάποδα το αριστερό στη θέση του δεξιού. Έτσι λοιπόν κατασκευάζουμε μία απόδειξη του Q και P. Στο επόμενο παράδειγμα αποδεικνύουμε ότι αν P και Q, τότε Q και P και Q. Και η απόδειξη αυτή, αντί να χρησιμοποιεί αναλυτικά την end.intro που είναι ο constructor, χρησιμοποιεί αυτά που λέμε στην Lean chevrons. Είναι οι αγγείλες, τις οποίες μπορούμε να τις γράψουμε στον κώδικα, αφού πρώτα γράψουμε ένα slash και μετά την αγγείλη που θέλουμε. Αυτή η σύνταξη επιτρέπει στο Lean να συμπεράνει τον κατάλληλο κατασκευαστή από την υπογραφή του τύπου. Έτσι ουσιαστικά, όταν έχουμε αγγείλη h.write, αγγείλη h.left, h.right και κλείνουμε μετά τις δύο αγγείλες, δημιουργεί μία απόδειξη του Q από το h.write και μία ένθετη απόδειξη του P και Q από τα h.left και h.right.
Έτσι συνολικά έχει κατασκευάσει μία απόδειξη του Q και P και Q. Μία παρόμοια συντομογραφία συμβαίνει και με τις λίστες. Αντί λοιπόν να γράψουμε checklist.length στην λίστα XS, δηλαδή βρες το μήκος της λίστας XS, μπορούμε να εφαρμόσουμε κατευθείαν τη συνάρτηση length στο XS γράφοντας xs.length. Αυτό συμβαίνει γενικά στην Lean. Αν λοιπόν έχουμε μία συνάρτηση bar που ανήκει σε ένα namespace foo και έχουμε foo.bar, το οποίο είναι μια συνάρτηση που θέλει ένα τύπου ε, αντί να γράψουμε λοιπόν foo.bar στο ε, μπορούμε να γράψουμε ε.bar. Για τον ίδιο λόγο, στην παραπάνω έκφραση βλέπουμε h.write, δηλαδή εφαρμόζουμε την συνάρτηση write κατευθείαν πάνω στο όρισμα age, ενώ λογικά αναμενόμενο ήταν να γράψουμε end.write πάνω στο όρισμα age. Αντί να γράψουμε αυτό, μας επιτρέπει η Lean να κάνουμε με μια συντομογραφία, μια σύμπτυξη και έτσι ουσιαστικά μπορούμε να εφαρμόσουμε την συνάρτηση κατευθείαν πάνω στο όρισμα μέσω της τελείας. Και έτσι έχουμε την δυνατότητα να γράψουμε age.write. Κάπως έτσι έχουμε τη δυνατότητα να παράγουμε αποδείξεις που περιέχουν την λογική σύζευξη AND. Κάπου λοιπόν εδώ ολοκληρώνεται το 7ο βίντεό μας για το Lean 4. Σήμερα κάναμε μια βαθιά βουτιά στον κόσμο των προτάσεων και των αποδείξεων, κατανοώντας πώς το Lean χρησιμοποιεί την ιδέα προτάσεις ως τύποι για να επαληθεύει τη λογική. Αυτή είναι η καρδιά του Lean ως βοηθού απόδειξης. Στο επόμενο βίντεο θα συνεχίσουμε να εξερευνούμε τις αποδείξεις και πιο σύνθετες λογικές έννοιες. Μείνετε συντονισμένοι.